Εγώ ήρθα απλώς εδώ για να διαψεύσω την κυρία Παπακοσταντίνου και να της πω και ενώ κάνω και καστική ζωή και ενώ και δεν περπατάω. Όταν με καλέσαν εδώ πέρα για να πω κάποια πράγματα, ξεκίνησα να γράψω ένα μεγάλο, ωραίο, μακροσκελές λόγο. Τελικά, λίγο πριν μπω εδώ μέσα, αποφάσισα πως καλό είναι να τα διαγράψω όλα αυτά, να σας δώσω τα μάτια και να πω λόγια τα οποία πάλι είναι από τη ζωή μου, αλλά να πω λόγια τα οποία μου βγαίνουν αυτή εδώ τη στιγμή. Θα ήθελα πολύ να σας ρωτήσω έναν ξεχωριστά τι θέλετε να με ρωτήσετε, τι θέλετε να μάθετε για αυτό που λέγεται αναπηρία, για αυτό που λέγεται να κάθεσαι πάνω σε ένα αναπηρικό αμαξίδιο. Όμως δεν μου δίνετε τη δυνατότητα, οπότε θα πω αυτά που νομίζω εγώ. Θα με υποστείτε. Ονομάζομαι Στέλιος Κυπουρόπουλος. Είμαι 28 χρονών και τυχαίνω να είμαι και ειδικευόμενος ιατρός. Το τυχαίνω θα πω το λέω γιατί θα το εξηγήσω αργότερα. Πάνω απ' όλα όμως είμαι ένας καθημερινός άνθρωπος. Μου αρέσει να γελάω, να κλαίω, να παίζω, να ερωτεύομαι, να μαθαίνω, να βαριέμαι. Αν τα ακούγατε όλα αυτά από κάποιον άλλον, ότι είναι γιατρός, ότι είναι άνθρωπος, θα λέγατε και τη σειρά τι έγινε. Το θέμα είναι ότι μετά από τη λέξη άνθρωπος ή ιατρός, ακολουθεί η λέξη άνθρωπος με αναπηρία, άνθρωπος με βαριά κινητική αναπηρία. Έτσι λοιπόν θα ήθελα να με ξαναγνωρίσετε. Ονομάζομαι Στέλιος Κυπουρόπουλος. Είμαι ένας άνθρωπος που είχε την τύχη, την ατυχία να γεννηθεί με μια βαριά γενετική εξελισσόμενη ασθένεια, η οποία ονομάζεται νοτιαία μυϊκή ατροφία. Σε κάθε 40 άτομα που βρίσκονται εδώ μέσα, ένας άνθρωπος έχει το γονίδιο που έχω εγώ μέσα μου. Αν 2 άτομα βρεθούν, συναντηθούν και κάνουν ένα παιδί, αυτό το παιδί έχει 25% πιθανότητα να γεννηθεί με μια ελαφρύτερη ή με μια βαρύτερη μορφή από αυτή που έχω εγώ. Και αυτή η ασθένεια δυστυχώς σιγά σιγά οδηγεί στο θάνατο. Βέβαια θα μου πείτε, και τι έγινε, όλη μια μέρα θα πεθάνουμε, όπως είπε και ο κύριος Καρακατσάνης. Αλλά το θέμα είναι ότι τι ζωή θα κάνεις. Γιατί όλο το παιχνίδι της ζωής, όλη η ζωή, όλη η αξία της ζωής είναι τα βήματα και η προσπάθεια που θα κάνεις σε αυτή τη ζωή. Βέβαια, εγώ έπρεπε να μάθω να μεγαλώνω, να μεγαλώσω μέσα από την αναπηρία. Έπρεπε να δω τι είναι η ζωή όταν ήμουν μικρός και έπρεπε πολλές φορές να πάω στα νοσοκομεία γιατί κόντουσα να πεθάνω. Έπρεπε να πάω στο σχολείο και να βλέπω τα άλλα παιδιά να παίζουν, να είναι ενεργητικά και εγώ πάλι να κάθομαι σε ένα αναπηρικό καρότσι τότε. Έπρεπε να δω τις σχέσεις ερωτικές, φιλικές, μέσα από ένα άλλο μάτι, το οποίο δεν είχε την ενεργητικότητα, την ανεμελιά, το θέμα του να μοιράζεσαι μία αγκαλιά. Αυτά έπρεπε να μάθω εγώ μέσα από την αναπηρία μου, να δω τη ζωή με ένα διαφορετικό μάτι. Έτσι λοιπόν πήγα σχολείο, έζησα, πέρασα ωραία παιδικά χρόνια. Το θέμα μου ήταν όμως ότι ήμουνα μόνος μου. Ήμουνα μόνος μου με συμπαραστάτες και συνυπουργούς τους γονείς μου, που βρίσκονται κάπου εκεί ανάμεσά σας. Δύο ανθρώπους που χωρίς να ξέρουν, χωρίς να γνωρίζουν, μου σπρώξανε μέσα στη ζωή, με βάλανε μέσα στη ζωή
και μου είπανε προχώρα, δείξε τι μπορείς να κάνεις. Μου δείξαν ότι μπορώ με τον τρόπο μου να εκπληρώσω τις ανάγκες μου. Και έτσι αυτοί οι άνθρωποι με πηγαίνανε παντού, σε χορούς, γλέντια, χαρές, και όπου υπήρχε διασκέδαση, εγώ ήμουν πρώτος. Σε παιδικά πάρτι, ένα αγοράκι μικρό, ένα μικρό αγόρι, να κάθεται σε ένα αναπηρικό αμαξίδιο και να βλέπει όλα τα υπόλοιπα παιδιά να παίζουνε, να γελάνε, να κάνουν σκανταλιές γύρω τους. Ήμουν καθιστός. Σκεφτείτε λοιπόν μία εικόνα ενός εαυτόμου καθιστού, μικρού παιδιού, να κάθεται, να μπορεί να παίξει και όλοι οι άλλοι να γελάνε γύρω του. Ανομοιομορφία. Ήταν όμως ωραία παιδικά χρόνια. Δεν έχω να ζηλέψω πραγματικά τίποτα. Μπορεί να μην μπορούσα να παίξω όπως έπαιζαν οι άλλοι, μπορούσα να διασκεδάσω με τον τρόπο που μπορούσαν οι άλλοι, αλλά τα έκανα. Βέβαια, πολλές φορές υπήρχαν στιγμές που δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο, πέρα του να χαμογελάσω, πέρα να δείξω ένα χαμόγελο. Μια διαδικασία που ακόμα και σήμερα τη χρησιμοποιώ για να δείξω ότι είμαι παρόν, ότι είμαι εδώ, ότι είμαι ανάμεσα σε εσάς ή όπου αλλού βρίσκομαι. Όπως έλεγα, η ζωή μου ήταν όμορφη. Έπαιξα, έτρεξα και έκανα με τον τρόπο μου σκαταλιές. Και έπαιξα, μπορεί να πείτε πώς έγινε αυτό. Έπαιξα γιατί παιχνίδι μπορεί να θεωρηθεί όταν σε αφήνουν οι φίλοι σου σε ένα σημείο της ανηφόρας, σε αφήνουν, τρέχει το καρότσι μόνο του, για να σε πιάσουν, μια άλλη παρέα που βρίσκεται πιο κάτω. Ή ωραίο μπορεί να θεωρηθεί όταν καβαλάς μια καρότσα ενός αγροτικού και νιώθεις την δύναμη του αέρα να σε χτυπάει επάνω σου. Είναι πάρα πολύ ωραίο συναίσθημα. Το έχετε βιώσει πάρα πολλοί από εσάς. Έτσι τα χρόνια πέρασαν. Όταν ήμουν μαθητής, είχα ακολουθήσει τα χρόνια του να είμαι καλός μαθητής, να είμαι αριστούχος μαθητής. Δεν μπορώ να σας πω αν μου άρεσε ή δεν μου άρεσε. Τώρα που το κοιτάω, έχασα κάποια σημεία. Την ανεμελιά, τη χαλαρότητα της εποχής. Όμως κάτι κέρδισα. Κατάφερα με πίστη και αλήθεια, αφού το έκανα, να μεταφέρω ένα μήνυμα στο ευρύ κοινό. Αυτό το μήνυμα, για να έρθει στο προσκήνιο, καταλήτης ήταν ένας άνθρωπος, ένας καθηγητής, μια δασκάλα που συνάντησα στο γυμνάσιο όταν πήγαινα, η κυρία Ιωάννα Μακρύ, η οποία με πίστη και θάρρος είδε όσα εγώ δεν μπορώ να κάνω, είδε μάλλον όσα εγώ μπορώ να κάνω και οι περισσότεροι έβλεπαν ότι δεν μπορώ να κάνω και πίστεψε σε αυτό που είμαι. Έτσι, με το θάρρος της και την πίστη της, με βοήθησε να ξεπεράσω τις όποιες δυσκολίες και στις 28 Οκτωβρίου του 1999 να παρελάσω ως ο πρώτος σημειοφόρος με κινητική αναπηρία στην τότε ελεύθερη εθνική παρέλαση. Για μένα αυτό δεν ήταν μόνο η παρέλαση. Ήθελα να μεταφέρω και ένα μήνυμα στην κοινωνία ότι η διαφορετικότητα υπάρχει και είναι ανάμεσά μας. Έτσι, κοιτάζοντας μετά από τόσα χρόνια, μετά από 14 χρόνια, πιστεύω ότι είπα το πρώτο όχι στην ομοιομορφία της κοινωνίας και στο πρώτο ναι στην διαφορετικότητα. Πιστεύω ότι τότε όσοι άνθρωποι ήρθαν, με είδαν και χειροκρότησαν τον μπορώ.
έτσι φτάνουμε σε μια εποχή που έπρεπε να αποφασίσω το τι θα κάνω στη ζωή μου. Ήμουνα στην εφηβεία, με το πιστόλι στον κρόταφο, το ότι πρέπει κάτι να κάνω στη ζωή μου στο μέλλον. Δεν μπορούσα να κάτσω έτσι. Είμαι ένας άνθρωπος, με βλέπετε ότι κάθομαι εδώ πέρα γύρω από ένα κόκκινο χαλί, ανέβηκα και σε κόκκινο χαλί. Αλλά μέσα μου η ενέργειά μου είναι πάρα πολύ μεγάλη και είναι ακίνητη. Έτσι δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Το θέμα είναι ότι ζούσα μόνος μου, μαζί με τους γονείς μου, σε ένα τελείως ακοινώνητο και ειρωνικό κράτος. Ένα κράτος το οποίο είναι μόνο για τέλειους σωματικά ανθρώπους. Και εγώ έπρεπε να διαλέξω για το αύριό μου, για το δρόμο που θα ακολουθήσω ως επάγγελμα, χωρίς να μπορώ να βασιστώ στα χόμπι μου, στις επιδιώξεις μου, στα θέλω μου. Μόνο μπορούσα να βασιστώ σε αυτό που μπορούσα να κάνω. Ήμουνα στο χάος. Πραγματικά ήμουνα στο χάος. Ένα βράδυ, προτού μπω στις προβλέψεις και σε ένα δρόμο χωρίς να ξέρω του τι θα κάνω, είχα την καλή τύχη να με επισκεφθεί ένας φίλος που είναι και αυτός χρήστης αναπηρικού αμαξιδίου, μαζί με τη μητέρα του στο σπίτι μου. Ο ίδιος ήταν πρωτοετής φοιτητής στην ιατρική. Ήρθε λοιπόν για να μου πει, μπες και εσύ μέσα στην ιατρική, κάτι θα κάνεις. Τι να πω. Ήταν για πρώτη φορά εμένα, για εκείνο το βράδυ, μου δόθηκε μια προοπτική που δεν την περίμενα. Το να ασχοληθώ με τα φιλολογικά, με τις θεωρητικές επιστήμες, δεν ήταν του γούστου μου, δεν θα ήμουν εγώ. Το να ασχοληθώ με θετικές επιστήμες ή να ασχοληθώ με οικονομικά, συγγνώμη τους οικονομολόγους, δεν ήταν πάλι του εαυτού μου, γιατί δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου να κλεινόμουν σε ένα γραφείο ή να ήμουν απομονωμένος και να δουλεύω. Ήθελα κάτι το οποίο να έχει επικοινωνία, να έχει επαφή, να έχει συνεργασιμότητα. Έτσι λοιπόν, η ιδέα της ιατρικής από εκείνο το βράδυ μεγάλωνε, όπου κάποια στιγμή φώτισε το μυαλό μου και μου είπε η ιδέα ότι θα γίνεις γιατρός. Μετά βέβαια με έπιασε ένα άλλο άγχος. Εγώ γιατρός. Πώς θα κάνω, τι θα κάνω, πώς θα μπορέσω να ακουμπάω τους ασθενείς μου, πώς θα μπορέσω να τους ακροάζω με τους γονείς μου, τους ασθενείς μου, πώς θα μπορώ να τους κάνω κλινική εξέταση. Τελείωσα τη Δευτέρα, τελείωσα την Τρίτη Λυκείου και μπήκα αριστούχος στην Ιατρική Σχολή Αθηνών. Εκεί πέρα μπήκα σε έναν διαφορετικό κόσμο. Σε έναν κόσμο που μου δημιουργούσε πολύ άγχος, πολύ αγωνία, πολύ ιδρώτα, πολύ φόβο. Και όλα αυτά εγώ έπρεπε να τα διαχειριστώ και να αντιμετωπίσω. Βέβαια μπορεί να μου πείτε να μην το έκανες. Η συγκυρία, η ζωή, το ψώνιο μου, ο εγωισμός μου, το ότι βάζω το θέλω πιο πάνω από το μπορώ, με έκαναν τελικά να φτάσω και να κάνω αυτό το βήμα. Πανεπιστήμιο, σπίτι, φοιτητική ζωή. Τα έκανα. Γιατί ακόμα μέσα στην εξαετία που φοίτησα, κατάφερα να κάνω και τη φοιτητική ζωή στο βαθμό που μπορούσα και πιστεύω και ακόμα περισσότερο. Μπαίνοντας μέσα στη σχολή, οι φόβοι μου και οι αγωνίες μου όλα κατέρευσαν. Γιατί είδα ότι μέσα από τη συνεργασία και την ομαδικότητα που είχα με τους συμφοιτητές μου, κατάφερα να πάρω τη γνώση που ήθελα και να συναντήσω τον ασθενή με έναν άλλο διαφορετικό τρόπο. Τα κατάφερα όμως. Το θέμα είναι ότι είχα να αντιμετωπίσω ένα άλλο πρόβλημα. Το πρόβλημα ότι
το κτίριο της σχολής μου ήταν τελείως μη προσβάσιμο για μένα. Ήταν ένα κτίριο ξεχασμένο, το οποίο περίμενε κάποιον να το αλλάξει. Οπότε εγώ πήγα εκεί και έγινα η αλλαγή που ήθελα. Έφτιαξα τους χώρους με τη βοήθεια των τεχνικών, έφτιαξα τους χώρους για να πηγαίνω στα αμφιθέατρα, για να πηγαίνω στους χώρους που γίνονται οι δασκαλίες, γιατί ήθελα μέσα στην φοιτησή μου να έχω αξιοπρέπεια. Να μπορώ να έχω και σωματική παρουσία και πνευματική παρουσία. Και για να το κατακτήσω αυτό, έπρεπε να βάλω λίγο παραπάνω από τον εαυτό μου. Μέσα στη σχολή γνώρισα και κάτι άλλο. Γνώρισα την υποστηρικτική τεχνολογία, που μέχρι τότε κανένας, κράτος ή οποιοδήποτε άλλος, δεν μου το είχε πει. Ότι μέσα της τεχνολογίας μπορώ να έχω επαφή, να επικοινωνώ και να μιλάω μέσω υπολογιστή. Μέσα από τη σχολή κατάφερα μαζί με 19 άλλους γιατρούς να κάνω έναν σύλλογο που τον εκτιμώ, τον σέβομαι και τον αγαπώ. Το Σύλλογο Νέων Ιατρών, ένα σύλλογο που το χαρακτηρισμός νέοι δεν είναι για ηλικία, αλλά είναι για ανθρώπους που έχουν όραμα, όνειρα και ελπίδα για κάτι καλύτερο στον ιατρικό κόσμο. Τα χρόνια πέρασαν, όπως σας είπα, κατάφερα τελείωσα στα 6 χρόνια και ήμουν ο πρώτος φοιτητής με κινητική αναπηρία που αποφυτά ως αριστούχος από το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Μετά όμως έπρεπε να αποφασίσω το τι θα κάνω, το πού θα πάω, πού θα βρεθώ, γιατί δεν ήθελα να σταματήσω. Είχα πλέον αγαπήσει την ιατρική και ήθελα να είναι η συνέχεια μου, ήθελα να είναι αυτό που θα με συντροφεύει σε όσα χρόνια μου απομένουν, γιατί με την ασθένεια που έχω δεν ξέρω πόσα χρόνια έχω στη ζωή μου. Έτσι λοιπόν προχώρησα και διάλεξα έναν τομέα της ιατρικής, την ψυχιατρική, η οποία μέσα της έχει τον άνθρωπο ως ολότητα, ως οντότητα, ως συναίσθημα, ως πίστη και οδηγά στοιχεία της προσωπικότητάς του. Διάλεξα την ψυχιατρική. Δεν ξέρω τελικά αν εγώ διάλεξα την ψυχιατρική ή με διάλεξε, πάντως βρέθηκα και έκανα αυτό. Τα όνειρά όμως δεν σταματάνε εδώ πέρα. Φοβάμαι. Αλλά και στην άμα έχω και ελπίδα. Είναι πάντα τα δύο συναισθήματα που με συντροφεύουν. Δεν ξέρω τι θα γίνει αύριο, αλλά ελπίζω και πάω μπροστά. Έτσι λοιπόν, πλέον από τον Οκτώβριο του 12 που πέρασε, είμαι και μεταπτυχιακός φοιτητής επάνω στην ψυχική υγεία και μετά με την ολοκλήρωση αυτών των σπουδών θέλω να κάνω και διδακτορική εργασία, θέλω να ασχοληθώ και με την έρευνα πάνω σε έναν τομέα που με ενδιαφέρει, την ψυχοανοσολογία. Το πού θα φτάσω πραγματικά όμως δεν ξέρω. Δεν με ενδιαφέρει όμως μόνο αυτό. Με ενδιαφέρει και μαζί με άλλους ανθρώπους που είτε δεν έχουν αναπηρία, να δείξουμε στον κόσμο, στο ευρύ κοινό, ότι η αναπηρία και οι άνθρωποι που ζουν κάτω από συνθήκες αναπηρίας δεν είναι άνθρωποι που ζουν και επιδιώκουν να έχουν μόνο επιδόματα. Αυτό που χρειάζεται είναι να δοθούν τα κατάλληλα και τα απαραίτητα εργαλεία ώστε να γίνουμε λειτουργικοί, δημιουργικοί και επαγγελματίες, οικογενειάρχες
όπως είσαστε ο καθένας. Ένα τέτοιο σύστημα υπάρχει και λέγεται ανεξάρτητη διαβίωση. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνει στη ζωή των ανθρώπων με αναπηρία. Εμείς θα προσπαθήσουμε να γίνετε κι εσείς αρρωγοί όταν το ακούσετε. Εγώ ήθελα να πω αυτά τα πράγματα, να μιλήσω λίγο για τη ζωή μου, για να σας πω κάποια μηνύματα, να μεταφέρω κάποια μηνύματα. Μη σταματάτε να πιστεύετε στους ανθρώπους. Πάντα στη ζωή σας, πάντα θα υπάρχουν άνθρωποι με κεφαλαίο που θα είναι δίπλα σας, κοντά σας και θα υποστηρίζουν αυτό που θέλετε και αυτό που είστε. Μην κρύβετε το φόβο σας, γιατί ο φόβος είναι το κίνητρο για να κάνετε πράγματα καινοτόμα, να εμπνευστείτε. Εγώ έχω μάθει, υπάρχει στην ζωή μας, υπάρχει μέσα στο DNA μας, υπάρχει μια διαδικασία που λέγεται fight or flight. Είναι ο τρόπος που αντιδρούν όλα τα ζώα. Εγώ έχω επιλέξει να παλεύω, να κάνω το fight. Και έτσι λοιπόν, λίγο πριν τελειώσω, σήμερα εδώ είχα έναν μεγάλη αγωνία και μεγάλο άγχος. Το τι ήρθα να κάνω εδώ πέρα, τι να πω. Δεν έχω κάνει κάποια μεγάλη ανακάλυψη, δεν έχω προάγει με κάποιο τρόπο την επιστήμη μου. Όμως έπρεπε να δώσω μία απάντηση για να μπορέσω να κάθομαι εδώ και να στέκομαι ανάμεσά σας να σας μιλώ. Η απάντηση είναι αυτή, ότι ήθελα να μεταφέρω ότι όπως εγώ που μέσω του βίου μου έκανα κάποια πράγματα που στα μάτια των περισσότερων ανθρώπων θα φάνταζαν αφάνταστα, έτσι λοιπόν και οι ασθενείς μας, όταν έρχονται και μας μιλάνε, δεν μας έρχονται να μας μιλήσουν μόνο για το μάτι τους, για την καρδιά τους, αλλά εκείνη την ώρα έχουμε έναν άνθρωπο απέναντί μας που έχει προσωπικότητα, που έχει αισθήματα και εμείς ως γιατροί πρέπει να τα σεβαστούμε. Κοιτάζοντας λοιπόν πίσω σε αυτά όλα που έκανα, έπρεπε να υπερνικήσω, όπως ήταν τον πόνο μου, τη θλίψη μου, τη μοναξιά μου. Κοιτάω αυτά και πιστεύω πως είμαι εδώ χωρίς θλίψη. Υπερνίκησα τις δυσκολίες και αυτά που βιώνω σήμερα είναι πολύ πιο γλυκά από οτιδήποτε άλλο. Και ο πόνος μου, οι δυσκολίες μου με κάνουν κάθε μέρα να έρχομαι κοντά στους ασθενείς μου, στους ασθενείς που με εμπιστεύονται στο Αττικό νοσοκομείο που είμαι δικαιωμένος και μπορώ πιο εύκολα να τους ακροάζομαι την ψυχή τους, να ακροάζομαι το συναίσθημά τους, γενικά να τους συναισθάνομαι. Ας αλλάξουμε λοιπόν την κοινωνία, όχι τους ανθρώπους. Σας ευχαριστώ πολύ.